Εντάξει, τώρα αυτό που ανέφερα εκ πρώτης όψεως στη πλειοψηφία στην πλειονότητα των ατόμων που θα παρακολουθήσουν το προηγούμενο βίντεο και εμένα, ας πούμε, σαν εξωτερικός παρατηρητής, όταν το ακούει κάποιος, του φαίνεται πολύ παρανοϊκό, χαζό, ας πούμε, ηλίθιο. Αλλά αυτό το τόσο νοερό και απλό ζήτημα το οποίο ανέφερα στο προηγούμενο, αυτή τη διαπίστωση δηλαδή, είναι κάτι το οποίο είναι τρομερά βαθιστόχαστο ως προς... Άρα δεν έχω και μπαταρία. Ως προς τη ζωή γενικά, την οικουμενικότητά της. Γιατί αυτό πολύ λίγα άτομα μπορούν να το συνειδητοποιήσουν. Γιατί ας πούμε το πρώτο πράγμα που λέμε ως προς είναι το είμαι. Ποιος είμαι, σου λέει ο άλλος ποιος είμαι. Και ο καθένας όταν είναι σε μια ηλικία και μετά, εφόσον αυτό είναι ζήτημα όλο συνειδητότητας, πού το έχει φτάσει το κάθε άτομο. Πού το έχει φτάσει. Δηλαδή αν ζεις όπως λέγανε και οι αρχαίοι Έλληνες, γνώθη σε αυτόν ή όχι. Αρκετοί ως προς το... Εγώ ας πούμε, κάποιοι όταν πας κάπου δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω. Δηλαδή... ναι. Οι περισσότεροι πορεύονται στον αυτόματο πιλότο, ας πούμε. Δεν... είναι μέχρι ο καθένας έχει ένα μέτρο. Αυτό είναι ζήτημα της πνευματικότητας, μέχρι που μπορεί να φτάσει. Καλά, δεν έχει σημασία. Και το υψηλότερο μέτρο της πνευματικότητας ή της συνειδητότητας είναι το ένα και το αυτό με τη χαμηλότερη. Δηλαδή είναι το ένα και το αυτό κατά κάποιο τρόπο. Τέλος πάντων, έχω χάσει λίγο τη συγκέντρωσή μου για αυτό που ήθελα να μιλήσω. Α, ναι. Μετά από ένα σημείο, ας πούμε, ο καθένας λέει εγώ είμαι αυτό, το και το. Πόσο μάλλον στον 21ο αιώνα, έτσι. Και ειδικότερα στην Ελλάδα. Γιατί εδώ, πρώτα απ' όλα, ό,τι δηλώσεις είσαι. Εγώ μπορώ να βγω και να δηλώσω είμαι, ξέρω εγώ, τώρα αυτή τη στιγμή φιλόσοφος. Και αυτό είναι. Είναι το manifestation που λέμε. Και μπορείς να είσαι πολλά πράγματα. Μπορεί να είσαι όλα. Όλα ή τίποτα. Το ένα και... ναι. Τέλος πάντων, τι έλεγα. Δεν είναι κρίση της ταυτότητας αυτό. Είναι απλά ότι επί της ουσίας όλη σου τη ζωή το κάθε άτομο χτίζει, χαρακτηρίζεται, αυτοχαρακτηρίζεται με το εγώ. Είναι όταν λες εγώ κάνω εκείνο, εγώ το ένα τ' άλλο, εγώ είμαι αυτός, εγώ είμαι ο Γιώργος. Αλλά όταν περνάει μια φάση η οποία δεν είναι ο υπέρμετρος εγωισμός, είναι όταν αυτό το εγώ, ας πούμε, το αντιληφθεί το άτομο ότι ζούσε μια ζωή μέσα στην αυταπάτη, ας πούμε, ή στις ψευδαισθήσεις, και ότι επί της ουσίας αυτό το εγώ δεν υπάρχει,
Είναι καθαρά ένα δημιούργημα της είναι ένα αναγκαίο κακό κατά κάποιο τρόπο μέσα στην που έχει δημιουργηθεί από το σύστημα ή οτιδήποτε, έτσι ώστε να υπάρχει αυτή η... και αυτό γίνεται ούτως ή άλλως, και εγώ το κάνω αυτό και κανένας δεν το έχει φτάσει σε εκείνο το σημείο να μην ξεχωρίζει. Το κάνεις ασυνείδητα, γιατί όσο να είναι υπάρχει πρέπει να διαχωρίζεσαι με τον οποιονδήποτε. Εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο λες το εγκέφαλος το κάνει αυτό. Συνδέει το άτομο με την παρουσία αυτή, ας πούμε. Καλά, τώρα αυτό είναι και ψηφιακό μέσο, καμία σχέση. Γενικά αυτό το ζήτημα και το αντικείμενο μπορώ να το φτάσω μέχρι αύριο. Είναι άβυσσος. Δεν υπάρχει... Είναι 2 μέτρα και 2 σταθμά. Δεν μπορείς, είτε θα ζήσεις πλέον τον 26ο αιώνα, ζει ο άνθρωπος. Εγώ ας πούμε έχω κάπως, επειδή έχω κάποια στάτα, εγώ είπα, ναι, άλλο το εγώ, το ατομικό εγώ, και άλλο το εγώ, το συλλογικό, ας πούμε, ως προς το πνεύμα. Υπάρχουν δύο εγώ, αυτό προσπαθώ να πω. Υπάρχει νομίζω το έχει πει και νομίζω το έχει πει ο Φρόιντ, δεν έχω διαβάσει και πολλά, δεν τα έχω διαβάσει και πολλά. Δεν είναι όλες αυτές οι σοφίες και τα επιστημονολογικά και το κάθε εξής είναι πάρα πολύ μακριά από το δικό μας το είναι, σαν Έλληνες. Αυτό είναι ακόμη ένα μεγάλο σφάλμα το οποίο κάνουμε σαν άτομα, είναι ότι τα έχουμε υπεραναλύσει όλα τόσο πολύ και τα έχουμε ψάξει τόσο πολύ η νέα γενιά, όπου πέρα από ότι όλοι είναι ειδικοί και οι δήμονες, γιατί λένε εγώ είμαι αυτό, εγώ είμαι εκείνο, οπότε εντάξει, εφόσον είσαι αυτό, έχεις και το αυτεξούσιο, το πληρεξούσιο. Σου έχει δώσει, έχεις ένα χαρτί, ξέρω εγώ, και νομίζω ότι κάποιος είσαι. Ενώ αυτό προσπαθώ να πω, ότι ο καθένας πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι δεν είναι και τίποτα. Αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσει ο καθένας, το κάθε άτομο ατομικά. Να κατανοήσει ότι δεν είναι τίποτα, αλλά όχι, δεν το λέω αυτό ως προς αυτά που διδάσκει ο ευρωχριστιανισμός, ότι δεν είμαι τίποτα σε φάση λύπησης και τέτοιο. Είμαι, ρε φίλε, είμαι όλα, κατάλαβες, δηλαδή, αλλά όχι από υπέρμετρο εγωισμό, ότι πρέπει να καταλάβει το άτομο ότι η ύπαρξη και η ζωή είναι πολύ σημαντικό πράγμα, μόνο και μόνο να είσαι κάπου παρόν. Και αυτό είναι και να είσαι παρόν, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δηλαδή, εγώ αυτό βλέπω σε καθημερινή βάση, ότι εκεί που βρίσκονται όλα τα άτομα, μπορεί ναι μεν, επειδή όλοι ζείτε τη ζωή σε fast forward κατά κάποιο τρόπο και δεν καταλαβαίνετε πάσα ιδέα. Ενώ αν το πάρεις λίγο πιο θερμά και ζεστά το πράγμα, βλέπεις ότι είναι πολύ σημαντικό το άτομο να κατανοήσει όταν ότι βρίσκεται κάπου με το φυσικό του σώμα, ας πούμε, να κατανοήσει πρέπει να είναι εκεί και με την παρουσία του. Και αυτό πάντοτε μέσα στη ροή της καθημερινότητας έρχεται σε δεύτερο χρόνο έμεσα και το αντιλαμβάνεται το άτομο αυτό. Γιατί δεν έχει σημασία, και πάλι εκεί θα μείνω, και αυτός είναι
πες το νεοχριστιανισμός, πες το... Πρέπει να είμαστε παρόν εκεί που είμαστε. Δηλαδή, είναι ζήτημα, θα μου πεις εσύ που είσαι, δεν είσαι πουθενά, είσαι πίσω από την οθόνη του υπολογιστή σου. Ναι, άλλο αυτό και άλλο είναι διαφορετικό πράγμα αυτό εδώ, καμία σχέση, και άλλο όταν όλοι οι άνθρωποι, πόσοι μπορούν κάτω από το φως του ήλιου να είναι μαζί, υπό την ίδια, χωρίς να υπάρχει, να είναι μαζί τα πνεύματά τους, όχι να είναι μαζί σωματικά, να είναι μαζί, να είναι σε ένα παγκάκι δύο άτομα μαζί και απλά να υπάρχουν. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση αυτό, αλλά υπάρχουν στιγμές να είναι δύο άτομα μαζί σε ένα παγκάκι, καταλαβαίνετε τι εννοώ, να είναι υπό την ίδια, κάτω από το φως του ηλίου. Ο καθένας έχει, τώρα το πάω σε άλλο σημείο, έχω δώσει τρελή πληροφορία και τροφή για σκέψη, πιστεύω, καλά τα έχουμε πει. Κάτω από το φως του ηλίου ο καθένας έχει τη δικιά του σκιά, ας πούμε, κουβαλάει μέσα του το παρελθόν του, γιατί και το άτομο, ο άνθρωπος, αυτό που μας χαρακτηρίζει είναι ότι είμαστε και σίγουρα, που δεν ξέρουμε, δεν έχουμε ιδέα για το τι είμαστε, σίγουρα το μόνο δικό πράγμα που μπορούμε να πούμε ότι είμαστε και άτομα του χρόνου. Πάντοτε έχουμε μέσα μας το παρελθόν. Κάποιος ο οποίος δεν έχει παρελθόν και δεν έχει τη σκιά, αυτό που είπα, ας πούμε, τη σκιά του, κάτι πάει λάθος, ρε φίλε. Δεν βάζεις όλα αρχή και φεύγουμε. Είναι σαν να έχεις πάθει λοβοτομή, ρε φίλε. Και αυτό, ας πούμε, στη σκιά του έχεις μέσα πολλά πράγματα. Είναι το παρελθόν σου, είναι το βίωμά σου. Τώρα εγώ το τι έχω εγώ, άστο καλύτερα. Έχω πολλά πράγματα, αυτό είναι σίγουρο. Κανένας δεν μπορεί, να πει ότι... Και επειδή υπάρχει και ο φόβος παράλληλα σε αυτό που είπα, ότι κάτω από το φως του ηλίου, γι' αυτό το βλέπετε αυτό, ότι, και θα το δείτε αυτό και το βλέπετε συνεχώς, ότι μέσα στη νύχτα, ας πούμε, σε ένα μαγαζί εστίασης ή ξέρω εγώ οπουδήποτε, με το αλκοόλ και το ένα και το άλλο στη νύχτα, όλοι είναι φίλοι και σούξου μουξου το ένα τ' άλλο, ας πούμε, κάτω που βρίσκονται σε κοινό τόπο. Καθότι και αυτό είναι πολύ μεγάλο ζήτημα, να είσαι στον ίδιο παρονομαστή και στον κοινό τόπο. Ενώ πόσοι από αυτούς, πρέπει να το κλείσω γιατί δεν έχω μπαταρία, πόσοι από όλους εσάς θα μπορείτε την επόμενη μέρα κάτω από το φως του ηλίου να βρεθείτε μαζί και να εργαστείτε ή να κάνετε, να πάτε για καφέ, οτιδήποτε? Τίποτα, μηδέν, καμία σχέση. Γι' αυτό και με αυτό που θα κλείσω είναι ότι δεν θα κλείσω ποτέ εγώ, μόνο η μέρα έχει μάτια και η νύχτα έχει αυτιά, ας πούμε. Το έχω ξαναπεί αυτό. Ναι. Το σίγουρο είναι ένα, ότι όλο αυτό που είναι υπάρχει παντού σε όλους.